Στα καλά νέα απόψε, η διάκριση 3 ελληνικών περιοχών για την πολιτιστική τους κληρονομιά. Η ανεκτήμητη πολιτιστική κληρονομιά της Ελλάδας βρέθηκε στο επίκεντρο των βραβείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την πολιτιστική κληρονομιά για το 2015, αφού η χώρα μας απέσπασε 3 βραβεία. Τα εν λόγω βραβεία θεωρούνται τα μεγαλύτερου κύρους βραβεία στην Ευρώπη και δίνονται σε σχέση με τη διατήρηση, την αποκατάσταση και την προσφορά των μνημείων πολιτιστικής κληρονομιάς. Από την Ελλάδα βραβεύτηκαν το αρχοντικό αντουάνικο στοιχείο, κτισμένο από το 1893, η ανεμόμυλη στο οροπέδιο Λασιθίου στην Κρήτη για την επιτυχημένη αποκατάστασή τους και το έργο ψηφιακής διαχείρισης της πολιτιστικής κληρονομιάς της Ερμούπολης στη Σύρο. Συνολικά επελέγησαν 28 νικητές, ανάμεσα σε 263 αιτήσεις που υποβλήθηκαν από οργανισμούς και ιδιώτες από 29 χώρες της Ευρώπης. Τη διοργάνωση του θεσμού έχουν από κοινού η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η Europa Nostra.